εδώ για να φύγουμε. Έχω Παντελό. Πέρα Παναγιώτη. Θα σταματήσω τώρα. Εγώ θα γυρίσω ίδρα. Και εγώ τα ίδια ήμουν χθες εδώ και θα ανεβαίνω πάλι πέρα. Εμείς πήραμε πάνω, δεν μας αφήσανε. Από τις 4 η ώρα το ακόμα. Εμείς είχαμε αλάτι και μας κρατήσαμε εδώ μέσα το πρωί. Μας είχαν αποφέρει το πράσινο αλάτι και αυτός ήταν και μας Εχθές το βράδυ όμως δεν είχε τίποτα. Μέχρι τις 11.30 ώρα και πια παπακούσαμε. Ναι, βάζω να δω πολύ να ξέρω να πάμε πάλι για αλάτι. Να κάνουμε να κάνουμε τώρα. Ναι, εντάξει. Άλλο πράγμα έχεις. Όλα καλά. Να μωρέ, καλά παπά, εκεί να το ρίξει, μα το κλειδώσω και το βγάλω να πούμε τον Απρίλιο, τον Μάιο, ξέρω εγώ πότε το βγάλω. Άρα, παπέναν και όλοι περνάνε τώρα, δεν είναι και το χώρο. Από τη μεριά σου εκεί στο Περγετό, 2 χιλιόμετρα, 2,5 ώρα και τα διόδια. Σόπα. Έλα, Άιντε ρε Σταύρο και σιρόπεδε. Έλα πάρε. Άιντε ρε, μαγάζι να φύγουμε. Το μόνο εδώ το κόλληκα εδώ, τι κάνω, πληρώνουμε, δεν πληρώνουν, τι γίνεται. Άιντε ρε, μην πληρώνετε, τι να πληρώνουμε ρε, και αυτές παρεμβαίνουμε, στην Παρασκιά δεν πληρώνουμε ρε. Παρπατέντε, με το χιόνια τους πληρώνουμε διόδια. Λαβράξες μας πληρώνε, τι κάνουμε ένα φραγό. Είναι ρε Παντελό, καλό κουράγιο δεν την απώ. Όχι όλα στο Κεγεκάκι και τα άλλα, βαράτε. Thank you.